Το συζητάμε. Εδώ είμαστε. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. FM 100 Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης. Τρίτη σήμερα, 9 Δεκεμβρίου. Ένα έτσι βροχερό απόγευμα. Άκρος χειμερινό, με αρκετή υγρασία. Εμείς σήμερα εδώ έως και τις 5 είμαστε εδώ για να το συζητήσουμε. Ένα θέμα το οποίο αφορά πολύ κόσμο, αλλά κυρίως αφορά στο γυναικείο πληθυσμό. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη γυναικεία κατάθλιψη. Τι είναι η κατάθλιψη και πώς εκφράζεται, ποια είναι τα συμπτώματα, γιατί τελικά είναι πιο συχνή στις γυναίκες, στο γυναικείο φύλο, ποιες είναι οι μορφές της γυναικείας κατάθλιψης και πώς προσδιορίζονται κάθε φορά. Τι συμβαίνει εάν τελικά μία κατάθλιψη είναι ένα πρόβλημα χρόνιο ή εκδηλώνεται μέσα από επεισόδια συγκεκριμένου χρονικού διαστήματος. Πώς διαφοροποιείται η κατάθλιψη μετά από ένα δυσάρεστο γεγονός στη ζωή κάποιου ανθρώπου και πώς διαφοροποιείται η κατάθλιψη η οποία αφορά μία χρόνια νόσο με μεγάλη χρονική διάρκεια. Πώς τελικά βιώνει ο σύντροφος στο οικογενειακό περιβάλλον την κατάθλιψη, αλλά και πώς αντιμετωπίζεται. Όλα αυτά και ακόμη περισσότερα εφόσον γνωρίσουμε και την καλεσμένη μας. Εδώ είμαστε, εδώ συζητάμε FM 100 Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης στα 11 λεπτά μετά τις 4. Ήδη προηγήθηκε μία εισαγωγή σε σχέση με το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα. Γυναικεία κατάθλιψη. Να καλωσορίσουμε στην παρέα μας την κυρία Δήμητρα Γιώγα, ψυχολόγο, ψυχοθεραπεύτρια. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς που την αποδεχτήκατε. Το θέμα πραγματικά είναι μεγάλο. Όσον αφορά όλα τα ερωτήματα που προκύπτουν μέσα από αυτό, είναι ένα θέμα αρκετά οικείο, κυρίως τα τελευταία χρόνια, όπου η κατάθλιψη έχει προσδιοριστεί ως η ασθένεια του αιώνα, αλλά θα δούμε γιατί στη συνέχεια τελικά στις γυναίκες είναι πιο συχνό το φαινόμενο της κατάθλιψης. Να ξεκινήσουμε παρόλα αυτά από την έννοια ως έννοια. Τι είναι κατάθλιψη? Ναι. Συμφωνώ καταρχήν ότι είναι η ασθένεια του αιώνα και είναι τόσο κοινή σε όλους τους πολιτισμούς και την ιστορία, ώστε φαίνεται να είναι κάτι παραπάνω από μία άλλη επώδυνη πάθηση, μία απλή επώδυνη πάθηση. Η κατάθλιψη λοιπόν είναι η διαταραχή της διάθεσης και έχει να κάνει πάρα πολύ με την αρνητική εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας τη στιγμή που βιώνουμε την κατάθλιψη. Συναισθήματα λοιπόν τα οποία δεν προέρχονται απαραίτητα μετά από κάποιο γεγονός, μπορεί να προκύπτουν και θα δούμε στην πορεία πώς τελικά διαφοροποιείται η κατάθλιψη η οποία προκύπτει από συγκεκριμένους λόγους και η κατάθλιψη που μπορεί να υπάρχει. Ποια είναι τα συμπτώματα τώρα που παρουσιάζονται κατά τη διάρκεια της συγκεκριμένης έτσι αυτής της περίοδου της κατάθλιψης? Αυτό που συμβαίνει πολύ συχνά είναι να παρατηρούμε πεσμένη διάθεση, δηλαδή δεν έχουμε διάθεση να κάνουμε πράγματα. Δραστηριότητες που πριν μας ήταν ευχάριστες πάβουν πια να είναι το ίδιο ευχάριστες, μας κουράζουν πάρα πολύ. Ευχάριστα γεγονότα δεν είμαστε σε θέση να τα παρακολουθήσουμε, δεν μπορούμε να βρεθούμε έτσι σε παρέες, να κάνουμε κέφι, αποσυρώμαστε πάρα πολύ από αυτό. Συνήθως τα άτομα που έχουν κατάθλιψη νιώθουν κούραση, κόπωση, δυσκολεύονται ακόμα και να σηκωθούν από το κρεβάτι το πρωί και να ξεκινήσουν τη μέρα τους. Διαρκώς αναβάλουν δραστηριότητες και πράγματα που είχαν προγραμματίσει. Αυτά είναι τα κύρια χαρακτηριστικά. Αυτό που βέβαια είναι κάτι πολύ εμφανές είναι ότι οι γυναίκες που έχουν κατάθλιψη παραμελούν πάρα πολύ την εμφάνισή τους, την καθαριότητά τους, τα ρούχα τους. Δηλαδή βλέπουμε ένα άτομο το οποίο έχει παραμελήσει πάρα πολύ τον εαυτό του. Φυσικά υπάρχει πρόβλημα στον ύπνο. Δεν κοιμούνται καλά ή περνάνε περιόδους που κοιμούνται πάρα πολύ, θέλουν δηλαδή, νιώθουν εξάντληση και αποζητούν τον ύπνο, και αλλάζει και η διάθεση ως προς το φαγητό. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες βάζουν πάρα πολλά κιλά γιατί τρέχουν στο φαγητό το αποζητούν, ιδίως στις βραδινές ώρες. Πολύ σπάνια γυναίκες οι οποίες αρνούνται το φαγητό και προσπαθούν, μάλλον χωρίς να προσπαθούν, δεν θέλουν απλά να φάνε. Συνήθως όμως μιλάμε για συναισθηματική πείνα, όπως συνηθίζεται να λέγεται, διότι οι γυναίκες αυτές προσπαθούν να καλύψουν τα όποια συναισθηματικά κενά τους μέσα από το φαγητό. Το οποίο αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος, φαντάζομαι, έτσι λειτουργεί κάπως. Είναι βουλημικά επεισόδια που συμβαίνουν κυρίως στην κατάθλιψη. Γιατί τελικά είναι
η κατάθλιψη κάτι το οποίο εμφανίζεται πιο συχνά στις γυναίκες από ό,τι στους άνδρες, και γιατί ποσοστά μιλάμε, εάν μπορούμε έτσι να το συγκεκρινοποιήσουμε? Η αλήθεια είναι ότι μια πρόσφατη έρευνα έδειξε ότι στις γυναίκες είναι 2 φορές συχνότερη από ό,τι στους άντρες. Ναι. Στην εφηβεία είναι 4 φορές συχνότερη από ό,τι στα αγόρια. Το εμφανίζουν πιο συχνά τα κορίτσια. Και αυτό έχει να κάνει και με τους ορμονικούς παράγοντες που στις γυναίκες η έλλειψη, η χαμηλή σερωτονίνη για παράδειγμα, μπορεί να οδηγήσει στην πεσμένη διάθεση, στην κόπωση. Παίζει και αυτό ρόλο. Τώρα, όσον αφορά το πώς εκδηλώνεται η κατάθλιψη, μια που αναφερθήκατε λίγο στο θέμα παιδί ή έφηβη, και εκεί τα συμπτώματα είναι το ίδιο, δηλαδή ένα παιδί το οποίο θα εμφανίσει, ένα κοριτσάκι που θα εμφανίσει κατάθλιψη, πάλι έχει τις ίδιες ακριβώς εκδηλώσεις? Κυρίως εμφανίζεται με απόσυρση, με αδυναμία συγκέντρωση στα μαθήματα, με παραμέληση. Τα κορίτσια στην εφηβεία παρατηρούν τις μεταβολές στο σώμα και πολλές φορές δεν είναι ευχάριστο για εκείνες. Όπως επίσης ζουν και τον πρώτο έρωτα, τον εφηβικό έρωτα, που συχνά έχει τη ματέωση, πράγμα το οποίο δεν μπορούν εύκολα να διαχειριστούν. Η όποια λοιπόν έτσι ερωτική αποτυχία εισπράξουν, η απόρριψη εντός εισαγωγικών, αυτό κάποιες φορές μπορεί να στοιχήσει λίγο περισσότερο σε κάποια κορίτσια. Ναι. Εδώ θέλω να πω το εξής, ότι συχνά στους εφήβους έχουμε τη διαταραχή της προσαρμογής με καταθλιπτική διάθεση, που είναι ένας πολύ έντονος στρεσογόνος παράγοντας. Εμφανίζεται κυρίως ένα διάστημα 1 μέχρι 3 μήνες μετά από ένα στρεσογόνο συμβάν. Δηλαδή μπορεί να έχει να κάνει με την πίεση για τα μαθήματα, με κάποιες εξετάσεις, με μια ερωτική απογοήτευση. Αντίστοιχα, ναι. Ποιες είναι τώρα οι μορφές συγκεκριμένα όσον αφορά στη γυναικεία κατάθλιψη? Νομίζω ότι υπάρχουν πολλές και διαφορετικές εκδοχές της γυναικείας κατάθλιψης, πέρα το γεγονός ότι κάθε γυναίκα είναι διαφορετική ως άνθρωπος, ως ιδιοσυγκρασία, ως χαρακτήρας, αλλά πώς θα μπορούσαμε έτσι να τις δούμε συνολικά και λίγο πιο συγκεκριμένα την κάθε μία? Φαντάζομαι εννοείται για την κατάθλιψη που μπορεί να έχει να κάνει με την εγκυμοσύνη, την επιλόχια κατάθλιψη. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από εκεί, έτσι. Επιλόχια κατάθλιψη. Η επιλόχια κατάθλιψη έχει πάλι να κάνει με ορμονικές διαταραχές κυρίως, αλλά και με άλλους παράγοντες. Γιατί το ερώτημα είναι γιατί αυτές οι αλλαγές δημιουργούν κατάθλιψη σε κάποιες γυναίκες και σε κάποιες άλλες όχι. Παίζουν πάρα πολλοί παράγοντες ρόλο, βιολογικοί, κοινωνικοί, συναισθηματικοί παράγοντες, πώς βιώνει η γυναίκα το γεγονός απόκτησης ενός παιδιού, τι στήριξη έχει γι' αυτό. Είναι μια δύσκολη συνθήκη και πολλές φορές μπορεί να ξεκινάει από το να έχουν ξεσπάσματα θυμού ή θλίψεις, κλάματα, που είναι είναι μέσα στο πρόγραμμα έτσι κι αλλιώς. Υπάρχει όμως και κάτι πολύ πιο ακραίο, όπως το να αρνούνται να φροντίσουν το παιδί, να μην ξέρουν τι να κάνουν, να αρνούνται οποιαδήποτε βοήθεια, και να μπαίνουν σε κάποιες καταστάσεις ίσως πιο αυτοκαταστροφικές. Έχουμε ακούσει για ακραίες περιπτώσεις όσον αφορά την επιλόχια κατάθλιψη, ακόμη και για τάσεις αυτοκτονίας, αλλά και για αυτοκτονίες που πραγματοποιήθηκαν και δεν μείναν μόνο στα λόγια. Αλλάζουν οι ορμόνες μια γυναίκα, και μάλιστα πάρα πολύ έτσι απότομα, σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Υπάρχουν αντιδράσεις, αυτό το συναίσθημα της άρνησης, ότι αρνούνται πολλές να δουν το παιδί τους, νομίζουν ότι δεν θα τα καταφέρουν, ότι δεν θα είναι καλές μαμάδες. Βέβαια υπάρχει και το αίσθημα της εφορίας. Για όσες είναι μαμάδες καταλαβαίνουν για τι πράγμα μιλάω. Είναι τόσο έτσι μεγάλη η χαρά σου. Από τη μια έχεις το φόβο αν θα τα καταφέρεις, αν θα φανείς αντάξει των προσδοκιών, των δικών σου πάνω απ' όλα και μετά των υπολείπων. Αλλά σαφώς πρόκειται για μια περίοδο που, έστω και για μικρά επεισόδια κατάθλιψης, λίγο πολύ περισσότερες που έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, γιατί αλλάζουν και οι ρόλοι. Η γυναίκα πλέον έχει πάρα πολλούς ρόλους και αυτό από μόνο του δημιουργεί πάρα πολύ άγχος. Οπότε είναι λίγο πιο επιρρεπής στο να δημιουργηθεί ή να βιώσουν κάποιο επεισόδιο κατάθλιψης, είτε πριν την εγκυμοσύνη, γιατί αλλάζει και η εργασία ίσως, πάρα πολλά πράγματα, όπως και μετά από την εγκυμοσύνη, που το παιδί θέλει φροντίδα,
θέλει το 100% της προσοχής, οπότε τα πράγματα αλλάζουν στην καθημερινότητά της. Είναι λογικό. Οπότε από εκεί να περάσουμε στο επόμενο έτσι θέμα. Μιλήσατε λίγο πριν για τους ρόλους που χάνει η γυναίκα. Η γυναίκα λοιπόν με το που γίνεται μαμά τις περισσότερες φορές από το ρόλο της συντρόφου, της ερωμένης, της αγαπημένης, περνάει στο ρόλο της μαμάς. Κάποιες φορές οι προηγούμενοι 3 ρόλοι περνάνε σε δεύτερη, τρίτη, τέταρτη μοίρα. Χάνονται. Ναι, χάνονται. Και αυτό έχει και αντίκτυπο και στο ζευγάρι, σίγουρα, και στην βαθύτερη ψυχική διάθεση της γυναίκας. Αναδύονται άλλα θέματα, πέρα από το πόσο ικανή μπορεί να είμαι για αυτό το καινούριο ρόλο, αλλά και πόσο μπορώ να απολαύσω το να είμαι μια καλή σύντροφος, να απολαύσω ξανά τον έρωτα, να πετύχω στη δουλειά μου έτσι όπως ονειρευόμουν ότι θα ήθελα να είναι τα πράγματα. Καταλαβαίνετε ότι βγαίνουν καινούργια ερωτήματα που πολλές φορές η γυναίκα δεν μπορεί να απαντήσει. Χρειάζεται στήριξη, χρειάζεται βοήθεια, και αυτό δεν μπορεί να το έχει πάντα. Δυστυχώς. Θα έρθουμε σιγά σιγά ακόμη πιο συγκεκριμένα έτσι στις διάφορες αυτές μορφές. Να συνεχίσουμε λίγο με την γυναικεία κατάθλιψη, η οποία έρχεται μέσα από το επαγγελματικό περιβάλλον, και πώς αυτό όλο μπορεί έτσι να ελεγχθεί, αλλά και πώς μπορεί να προσδιοριστεί. Κοιτάξτε, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι η κατάθλιψη είναι σαν να μιλάει, σαν να έχει φωνή και να λέει ότι ο τρόπος με τον οποίο ζεις δεν κάνει για σένα. Είτε αυτό αναδύεται μέσα από το εργασιακό περιβάλλον, είτε μέσα από σχέσεις. Ουσιαστικά είναι ότι η κατάθλιψη είναι ένα τυχαίο χημικό γεγονός. Δεν έχει να κάνει μόνο αυτό, αλλά με τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα, τα βιώνουμε, τις προσδοκίες που μπορεί να είχαμε, τη ματέωση που μπορεί να παίρνουμε, είτε αφορά και τον επαγγελματικό τομέα, γιατί τα πράγματα δεν είναι όπως τα φανταστήκαμε. Και ας σκεφτούμε τώρα ότι μια γυναίκα που μπορεί να είναι 35 έως 45 χρονών, στην εφηβεία της, που δεν υπήρχε καν οικονομική κρίση, κάτι τέτοιο, είχε κάποια άλλα όνειρα και φανταζόταν ότι θα βιώσει αλλιώς τον εργασιακό τομέα, και τελικά ζει κάτι άλλο από αυτό που φανταζόταν. Συχνά αυτό δημιουργεί έντονη θλίψη, μελαγχολία, απόσυρση. Η γυναίκα τα βάζει με τον εαυτό της, δεν είμαι αρκετά ικανή, δεν μπορώ να τα καταφέρω, και μαζεύεται πάρα πολύ προς τα μέσα όλο αυτό, με αποτέλεσμα να μπαίνει σε περιόδους έντονης θλίψης και φυσικά και να φτάνει στην κατάθλιψη με όλα αυτά που έχουμε αναφέρει. Κατάθλιψη τώρα μέσα από μία σχέση και μέσα από μία ερωτική αποτυχία. Όσον αφορά μία ενήλικη γυναίκα, εκεί τι ακριβώς συμβαίνει? Μπορεί να είναι κάτι χρόνιο, κάτι που θα διαρκέσει αρκετά, μπορεί να είναι κάτι το οποίο εκφράζεται μέσα από επεισόδια συγκεκριμένου χρονικού έτσι διαστήματος. Σίγουρα όταν υπάρχει μια ερωτική απογοήτευση, η γυναίκα βιώνει ουσιαστικά ένα πένθος, πενθεί γι' αυτό. Δεν υπάρχει ο θάνατος, αλλά πεθαίνει κάτι μέσα της, κάτι στο οποίο είχε επενδύσει συναίσθημα.